Πάμε στην πόλη που μεγαλώσαμε και αγαπήσαμε και η αγάπη είναι παντοτινή και μοναδική, την Αναγέννηση Καρδίτσας, να συναντήσουμε έναν συνάδελφο δημοσιογράφο, τον Θεοδόση Κατσάρα, από την ιστορική εφημερίδα Νέος Αγών. Εδώ με τον Άκη Παναγιωτόπουλο. Θεοδόση, καλό βράδυ. Σήμερα μια ημερομηνία η οποία θα μείνει και αυτή ανεξίτηλα χαραγμένη στους φίλους της Αναγέννησης, δεν είναι? Γεια σου, Θεοδόση. Καλό βράδυ, Δημήτρη, καλό βράδυ, Άκη. Στην πόλη σου είμαι, Δημήτρη, εδώ που είναι χιονισμένη και μάλιστα είμαι έξω στην κεντρική πλατεία τώρα. Ας και λέγατε για μπρούσκο, ναι. Χιονισμένη με πολύ κρύο και περισσότερο κρύο, διότι σήμερα, απόψε μάλλον, όπως είπες, είναι μια ιστορική μέρα, αρνητική δυστυχώς, διότι για πρώτη φορά στην ιστορία, από τότε που υπάρχει οργανωμένο ποδόσφαιρο στην Ελλάδα, μία διοίκηση της Αναγέννησης Καρδίτσας αποφασίζει την αποχώρηση της ομάδας από τις εθνικές κατηγορίες. Και για πρώτη φορά ο σύλλογος αυτός, που ιδρύθηκε το 4 και πορεύτηκε όλα αυτά τα χρόνια αδιάκοπα, χωρίς συγχωνεύσεις, χωρίς αλχημίες, με μια δική του φιλοσοφία, θα παίζει του χρόνου στα ερασιτεχνικά πρωταθλήματα. Δύσκολη βραδιά που έχει όμως αιτίες και συγκεκριμένους πρωταγωνιστές. Για πες μας, Θεοδόση, αυτές τις αιτίες και ποιοι είναι οι αρνητικοί πρωταγωνιστές για την ομάδα. Οι αιτίες είναι αυτές που πλήττουν το ελληνικό ποδόσφαιρο, πιστεύω, ιδίως στην επαρχία τις τελευταίες δεκαετίες. Εμείς οι παλαιότεροι ζήσαμε άλλο ποδόσφαιρο τα πιο παλιά. Πρωταθλήματα πόλεων στη Β' Εθνική, γεμάτα γήπεδα στην επαρχία. Οι αιτίες είναι οι λεγόμενοι επενδυτές, παύλα φαντομάδες που κυκλοφορούν στον χώρο του ποδοσφαίρου, που δυστυχώς έπληξαν και την Αναγέννηση Καρδίτσας, όπως και πλήθος ομάδων της επαρχίας. Πραγματικοί επενδυτές στο ελληνικό ποδόσφαιρο και ιδιαίτερα στην επαρχία τους μετράμε στα 2-3 δάχτυλα του ενός χεριού, που έχουν μια μακρά διάρκεια παρουσίας στις ομάδες. Μπορούμε να τις βρούμε, ο Πανετολικός, η Ξάνθη και άλλες ομάδες. Οι υπόλοιποι είναι φαντομάδες που τριγυρίζουν στην Ελλάδα, καταστρέφουν συλλόγους και τελικά τους οδηγούν στην αφάνεια. Βεβαίως με μεγάλη ευθύνη της φύλαθλης κοινότητας των συλλόγων, που ψάχνουν απεγνωσμένα να βρουν το σωτήρα να τους σώσει, ενώ κατά βάση είναι οι ίδιοι σωτήρες της κάθε ομάδας, της κάθε πόλης, που θα μπορούσαν με τη συμμετοχή τους να τις οδηγήσουν τις ομάδες σε μια σταθερή τροχιά. Η Αναγέννηση Καρδίτσας είναι μία από αυτές τις ομάδες που έχει λαϊκό έρισμα. Υπό προϋποθέσεις και σε παλαιότερες εποχές γέμιζε γήπεδα 12.000 θέσεων. Δυστυχώς η απαξίωση του ελληνικού ποδοσφαίρου και σε αυτόν τον τομέα οδήγησε τον κόσμο στο σπίτι, με αποτέλεσμα ομάδες ιστορικές να βολοδέρνουν και να ψάχνουν να βρουν το βηματισμό τους. Ίσως αυτός ο κατήφορος, γιατί είναι ένα σοκ η απόψινή ανακοίνωση ότι αποσύρεται η Αναγέννηση Καρδίτσας από εθνικό πρωτάθλημα και θα παίζει του χρόνου στο τοπικό, να είναι η αφετηρία για ένα νέο ξεκίνημα υπό διαφορετικές προϋποθέσεις όμως. Αυτά, παιδιά. Είμαι λίγο μελαγχολικός, δεν ξέρω αν σας βαρύνω. Ναι, η ερώτηση ίσως είναι και η ατμόσφαιρα έξω, το κλίμα. Η ερώτηση είναι εντάξει, οι πολίτες στην κρίση δεν έχουν περίσσευμα από τον οβολό τους. Αυτοί οι περίμενοι φορείς, το επιμελητήριο, Δήμος, οι βουλευτές, όλοι αυτοί που ζητούν από τον κόσμο στήριξη με τις εκλογές, που η Αναγέννηση είναι ένας μηχανισμός τουριστικής προβολής της πόλης, είναι ένα σημείο αναφοράς όλου του νομού, είναι ανυπολόγιστη αξία του συλλόγου. Όλοι αυτοί οι επώνυμοι, οι ιδιαίτεροι φορείς. Ο Δήμος τι λέει, παιδιά? Ο Δήμος έτσι κι αλλιώς. Εξαφανιζόλ είναι αυτή η παιδιά. Πλήττεται, υποτίθεται, τώρα ενώπιση εκλογών. Πλήττεται και η πόλη, διότι κάθε πόλη, ας πούμε η Αναγέννηση, επειδή έκανα και μια πρόχειρη έτσι εκτίμηση
Όταν ήταν 5 χρόνια στη Β' Εθνική και έπαιζε σε υψηλό επίπεδο στο προσκήνιο του ελληνικού ποδοσφαίρου και στο κύπελλο Ελλάδος έρχονταν εδώ ο Παναθηναϊκός, η ΑΕΚ, ο ΠΑΟΚ, άλλες μεγάλες ομάδες. Είχε η οικονομία της πόλης χιλιάδες ευρώ από ξενοδοχεία αποστολών άλλων ομάδων, από προβολή, από αθλητικό τουρισμό, από 1002. Οι κύριοι αυτοί που είπε ο Δημήτρης πριν, οι φορείς οι λεγόμενοι που κατασκοτώνονται τώρα για τις εκλογές, ήταν απλά απόντες. Μάλλον τότε ήταν παρόντες στις φωτογραφίες, στις λεζάντες, στο γήπεδο. Τώρα είναι απόντες. Συνηθίζεται αυτό, δυστυχώς. Δυστυχώς. Μάλιστα. Άρα λοιπόν επισήμως τέλος η ανακοίνηση, και όταν επανέλθει από πού θα ξεκινήσει? Θα ξεκινήσει από την Α ερασιτεχνική κατηγορία Καρδίτσας. Από την Α ερασιτεχνική κατηγορία Καρδίτσας. Δηλαδή εντάξει, σαν να έπεσε από τη Γάμα. Ναι, ακριβώς. Εκτός και άμα βρει μια πίδνα κίτρους, λέω τώρα ένα παράδειγμα. Ή μια Κασάνδρα Χαλκιδικής. Ναι, τώρα περιέγραψε ένα άλλο. Ή μια Εποτίων Κοζάνη ή μια Εποτίων Κατερίνης. Ναι, σωστά. Έτσι, και βρεθεί στη φουτμπολικά. Δεν θα είναι η αναγέννηση που ξέραμε όμως από το 4 μέχρι τώρα. Από το 30, εν πάση περιπτώσει, που παίζεται ποδόσφαιρο στην Ελλάδα. Τελικά έφυγε ο κ. Μπούρμπος, που κατηγορούσαν πάρα πολύ. Ακριβώς. Τελείωσε η αναγέννηση. Και αυτό. Είναι και η αχαριστία, Δημήτρη μου, διότι υπάρχουν άνθρωποι σε όλη αυτή τη διαδικασία, ας πούμε, που μπαίνουν μπροστά, προσφέρουν ψυχή, χρόνο, χρήμα, τρέλα για την ομάδα και στο τέλος βγαίνουν αποδομημένοι και με κακές εμπειρίες. Τους δικαιώνει ο χρόνος όταν περνάει ένας χρονικός ορίζοντας, αλλά η φθορά μένει. Εν πάση περιπτώσει είναι γενικότερο το θέμα, και αυτό που απασχολεί απόψε την αναγέννηση έχει απασχολήσει και άλλες ιστορικές ομάδες. Σωστό. Καλαμάτα θα πω, Δόξα Δράμας, Πανσεραϊκός, Καβάλα. Ομάδες δηλαδή που εμείς οι παλαιότεροι χαιρόμασταν να βλέπουμε τους μεγάλους να πηγαίνουν έξω στην επαρχία και να μην τα περνάνε και τόσο καλά και να είναι πιο αναβαθμισμένο. Πάντως, το ποδόσφαιρο. Να δώσουμε και μια είδηση τώρα, να συνδυάσουμε και λίγο τον ΠΑΟΚ, ότι επειδή περιέγραψε τον αγώνα αναγέννησης Τρίκαλα 0-0, που τα Τρίκαλα δεν είχαν ενδιαφέρον και δεν έγινε τίποτα μεμπτό, ούτε τα Τρίκαλα έκατσαν να χάσουν, ούτε η αναγέννηση ζήτησε τίποτα, και μετά η αναγέννηση έχασε από τον Άρη. Η αναγέννηση είχε ανακοινώσει τη συνεργασία της με τις ακαδημίες του ΠΑΟΚ τη βδομάδα και πριν τον Άρη. Όπως παλιότερα ήταν με το Βάγιο Καραγιάννη και με την ΑΕΚ. Άλλο θέμα αυτό, ότι τότε λέγανε ότι είστε τόσο πίσω, ότι δεν ανακοινώνεται αυτό πριν τον αγώνα με τον Άρη. Δηλαδή θα μπορούσα να παρακαλείς τον Άρη να μην χάσεις. Ναι, και είναι μερικά πράγματα τα οποία τίποτα δεν είναι τυχαία. Σημασία πάντως έχει ότι έπεσε, και ίσως είναι για καλό, για να κλείσουμε, Θεοδόση. Ναι, αυτό είπα. Δημήτρη μου, είπα ότι η πτώση δηλαδή δεν είναι απαραίτητα κακό πράγμα. Και το ποδόσφαιρο, στο ποδόσφαιρο, δηλαδή στον αθλητισμό, θα πέσεις. Το θέμα είναι να σηκωθείς και να πατήσεις καλά για την επόμενη τροχιά που θα διαγράψεις. Δεν είναι οι κατηγορίες που κάνουν τις ομάδες ιδιαίτερες. Και να στείλουμε ένα μήνυμα στην Καρδίτσα. Τα τελευταία χρόνια, και κλείνουμε, αναπτύχθηκε το βόλεϊ. Ο ΣΠΑΚ, ο Σύλλογος Πετοσφαιριστών Αθηνών Καρδίτσας, έφτασε ένα βήμα πριν την Α1, έπαιξε Final Four στο Μέτς. Ενώ αυτή τη στιγμή, τα τελευταία 2 χρόνια, έχουμε μπάσκετ. Έχουμε τον Αθλητικό Σύλλογο Αναγέννηση που είναι στη Β' Εθνική, στην Α2 μάλλον, μάλιστα έχει και χορηγό, το Μέλι. Τον Α' Καρδίτσας. Τον Α'. Και φαίνεται την νεολαία, αγαπά πριν βόλεϊ, τώρα μπάσκετ. Το ποδόσφαιρο, ας βρει χρόνο και χώρο όποιος ενδιαφέρεται να προσφέρει. Είναι πάρα πολύ απλό. Θεοδόση, να κάνω κι εγώ 2 ερωτήσεις. Η πρώτη είναι ότι επειδή η αναγέννηση ήταν τελευταία στη βαθμολογία, το ότι πέφτει δεν σημαίνει τίποτα, από την άποψη ότι μπορεί από νωρίτερα να κάνει το κομμάτι της για το τι θα ακολουθήσει. Και το δεύτερο, τι γίνεται με τον ΑΟΚ? Υπήρχε και ο ΑΟΚ εκεί. Σωστό, ναι. Κάποια στιγμή υπήρχαν και 2 ομάδες στην ίδια κατηγορία. Σωστό. Στο πρώτο που ανέφερες είναι σωστό αυτό που λες. Πολύ εύστοχο, διότι ίσως και να είναι προς το καλύτερο για να οργανωθεί ο Σύλλογος, διαγράφοντας τις λογικές που τον κατέστρεψαν για τη νέα σεζόν.
ούτως ή άλλως η κατηγορία, η χρονιά έχει χαθεί. Οπότε είναι καλό από αυτή την άποψη. Απλά είναι ένα σοκ, καταλαβαίνεις, για τον κόσμο. Μόλις είδε την ανακοίνωση σήμερα, εισπράξαμε έτσι παγωμάρα, που έχει κρύο εδώ τώρα, έχει χιόνι ακόμα. Οπότε επέδρασε υπ' αυτή την έννοια, γι' αυτό είμαι λίγο μελαγχολικός. Και βεβαίως να αποδοθούν επιτέλους και οι ευθύνες. Καταλάβουμε όλοι ποιος έφτεξε που έφτασε εδώ ο σύλλογος. Τώρα για τον ΑΟΚ. Έχει προπονητή τον Γιώργο Ταρακλίτσα, καταρχήν να σου πω. Έχει προπονητή τον Γιώργο Ταρακλίτσα που έτρεψε τάφους με τον Ιωνικό και τον Άρη. Που το λέγαμε εδώ Ταρακλίτσι. 40 χρόνια. Έτσι. Τον υψηλό ομογένειο, το σωματώδη ποδοσφαιριστή. Γιώργος, έμεινε στη σκιά της αναγέννησης ο ΑΟΚ. Είχε μια θρυλική ομάδα τη δεκαετία του 70, όταν και οι δύο ομάδες γέμιζαν γήπεδα. Σε άλλο ποδόσφαιρο όμως. Σε άλλο ποδοσφαιρικό περιβάλλον. Από την ώρα που υποβιβάστηκε το 78 από τη Β' Εθνική με τεράστιους ποδοσφαιριστές, όπως και όλη η επαρχία τότε, έμεινε στη σκιά της αναγέννησης για πάρα πολλά χρόνια και βολόδερνε δηλαδή στην 4η Εθνική, στο τοπικό, μια φορά πήγε στη Γάμα, τώρα είναι στην Α' Ερασιτεχνική. Οπότε θα συναντηθεί του χρόνου με την αναγέννηση. Τέρμε από τα παλιά. Μάλιστα, καλό είναι αυτό. Δεν πειράζει, θα κινητοποιηθεί και η πόλη. Εύρωστες ομάδες είναι το προάστιο που υποκατάγεται και ο μπαμπάς του Τσιτσιπά. Είναι Δήμος Σελάνων, είναι ο ΑΟ Σελάνων, είναι το Μακρυχώρι που ήταν ο Βάιος Καραγιάννης και έφυγε από εκεί που ανήλθε η ομάδα στη Γάμα Εθνική. Αυτές είναι οι εύρωστες περιοχές. Μπορεί να είναι ο Παλαμάς που έχει ομάδα στο μπάσκετ, οι Τιτάνες, η Καρδίτσα, καιρό είναι. Ίσως περιμένετε εμένα, φίλε Θεοδόση, αλλά εγώ θα αργήσω να αποκτήσω λεφτά γιατί ούτε χαρτάκια παίρνω να κάνω μεταδόσεις όπως θέλουν πολλοί. Ούτε είμαι σε. Πάλι. Ναι, κατάλαβες. Δεν έχω φίλους πλούσιους. Δημήτρη μου. Ευχαριστούμε πολύ. Να είσαι καλά, σε ευχαριστούμε Θεοδόση. Καλό βράδυ, παιδιά. Καλό βράδυ. Λοιπόν, Θεοδόσης Κατσάρας, ένας άνθρωπος που μικρόφωνο στα γήπεδα με Σύφη Βοτζάκη. Σύφη, περαστικά, σε περιμένουμε.